Radio Enandi. www.radioenandi.gr. Δεν καλύπτει, αποκαλύπτει. Συντονιστείτε. Φίλες και φίλοι, η ώρα είναι 10:32, ακούτε πάντοτε Radio Enandi. Είναι η εκπομπή Εκλεκτικές Συγγένειες με τον Ανδρέα Σταματόπουλο στο μικρόφωνο. Και πάμε να καλημερίσουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Αναστάσιο Μεγαλομίστακα, βουλευτή Σερών και κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο με την Ένωση Κεντρών. Καλή σας μέρα, κύριε Μεγαλομίστακα. Καλημέρα σας. Κύριε Μεγαλομίστακα, τις τελευταίες μέρες υπήρξε μια έντονη συζήτηση στη Βουλή για το θέμα της πώλησης οβίδων στη Σαουδική Αραβία. Εσείς πώς βλέπετε όλη αυτή τη συζήτηση? Θεωρείτε ότι έχει κλείσει το θέμα ή θα έχουμε και νέες εξελίξεις? Εγώ πιστεύω ότι θα τρέχουμε να σώτου δούμε αν τελικά θα γίνει η αγοροπολισία τελικά, γιατί πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι αν αυτά δεν πουληθούν τα βλήματα για τα οποία γίνεται η συζήτηση, λύγει η ημερομηνία τους και θα πρέπει να πληρώσουμε για να τα καταστρέψουμε. Δηλαδή, μέχρι να δούμε ποια θα είναι η εξέλιξη της αγοροπολισίας, όλα θα τρέχουν. Δεν καταλάβαμε κάτι ουσιαστικό από τη συζήτηση. Δεν καταλάβαμε, όπως και οι περισσότεροι πολίτες, ποιος ήταν ο ρόλος του Παπαδόπουλου. Στην πραγματικότητα, απλώς δεν υπόθηκε από επίσημα χείλη, μεσάζοντας αυτό που όλοι υποστήριζαν από πριν. Και νομίζω ότι οι εξελίξεις θα τρέξουν. Έχουμε ακόμη καιρό μπροστά μας και νομίζω ότι θα αποκαλυφθούν και άλλα θέματα τα οποία δεν συζητήθηκαν τις προηγούμενες μέρες μέσα στην πολιτική ολομέλεια. Ακόμα και αν ακυρωθεί η πώληση, πιστεύετε ότι θα υπάρχουν ευθύνες? Δηλαδή θα υπάρχουν και ίσως, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης και η αξιωματική αντιπολίτευση κάναν λόγο ακόμα και για ειδικό δικαστήριο? Μακάρι να προχωρήσουν όλες αυτές οι διαδικασίες. Στην Ελλάδα έχουμε δει ότι γίνονται ακόμη χειρότερα πράγματα από αυτό και δεν τιμωρείται κανένας, δεν αναλαμβάνει κανένας απολύτως τις ευθύνες. Και αυτό είναι ένα γνώρισμα της πολιτικής αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Δηλαδή να γίνεται πρώτα η ατασφαλεία και στη συνέχεια να μην μπορούμε να βρούμε, ενώ είναι τόσο απλό, ποιος είναι υπεύθυνος για αυτό. Έγινε και τον προηγούμενο μήνα με τις καταστροφές που είδατε ότι όλοι μοίραζαν τις ευθύνες δεξιά και αριστερά και κανένας δεν αναλάμβανε. Πέθαναν 22 άνθρωποι και δεν είδαμε ούτε μία παρέτηση. Κανένας απολύτως δεν το ανάλαβε. Είναι δύσκολο και να το δεχτεί ο ανθρώπινος νους ότι στην Ελλάδα υπάρχουν ακόμη τέτοιοι πολιτικοί που δεν μπορούν να κάνουν το αυτονόητο, δηλαδή να παραδεχθούν το λάθος τους και να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Δεν ξέρω κατά πόσο θα υπάρχει αποτέλεσμα τελικά, ακόμη και αν βγει και αν έχουμε συμπεράσματα τα οποία δεν αμφισβητούνται. Δεν ξέρω αν κάποιος θα αναλάβει τις ευθύνες. Μιλήσατε λοιπόν για πολιτικούς που δεν περιμένατε να έχουν τέτοια στάση. Από την άλλη έχουμε κάτι διαφορετικό, τουλάχιστον αυτό ευαγγελίζονται οι ίδιοι, όπως ο Φόφη Γεννηματά και ο Σταύρος Θεοδωράκης. Αναφέρομαι βεβαίως στο κίνημα αλλαγής, που έτσι θα λέγεται το νέο κόμμα που προέκυψε με την Φόφη Γεννηματά στην ηγεσία. Πώς βλέπετε λοιπόν την κατάσταση στον χώρο του κέντρου, λένε κάποιοι, της κεντροαριστεράς λένε κάποιοι? Βεβαίως και εσείς προέρχεστε από ένα κόμμα που έχει τον τίτλο Ένωση Κεντρών. Εμείς χρόνια έχουμε σταθερές θέσεις και δεν αλλάζουμε αναλόγως στο τι θέλει η εποχή και η κοινωνία την συγκεκριμένη περίοδο. Είναι στη μόδα η αριστερά. Είδατε ότι το εκμεταλλεύτηκε αυτό η παρούσα κυβέρνηση και αυτό μάλλον θέλει να κάνει και το παλιό ΠΑΣΟΚ και το ποτάμι, το οποίο αν κάνετε συζητήσεις με τους απλούς πολίτες, οι περισσότεροι θα σας πούν ότι έχει σβήσει και προσπαθούν να βρουν μια σανίδα σωτηρίας για να σωθούν. Δεν άκουσα κάτι νέο, δηλαδή σε όλη τη διαδικασία την προεκλογική για να ανεδειθεί ο νέος αρχηγός αυτού του σε εισαγωγικά νέου φορέα, δεν άκουσα κανένα αφήγημα το οποίο να μας λέει γιατί να το ψηφίσουμε. Οποιοδήποτε αρχηγό, δεν σας μιλάω ούτε για την Γεννηματά, ούτε για την κυρία Γεννηματά, ούτε για τον κύριο Θεοδωράκη, ή ποιο είναι το σχέδιό τους για μετά, αν καταφέρουν να βγουν σε μια θέση όπου θα κυβερνούν ή όπου θα επηρεάζουν την πορεία της χώρας μας. Δεν βλέπω εγώ κάτι καινούριο. Με παλιά τούβλα νέο σπίτι δεν κάνουμε σε καμία περίπτωση.
το νέο δεν πρόκειται να έρθει έχοντας μέσα τον Βενιζέλο, τον Λαλιώτη, τον Σκανδαλίδη, όλους αυτούς που μας έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο. Και δεν πρόκειται να το πιστέψει και ο κόσμος. Δηλαδή, και εγώ αμφισβητώ ακόμη και τις δημοσκοπήσεις, οι οποίες μας έχουν, αποδείξει πάρα πολλές φορές ότι κάνουν λάθη. Δηλαδή, αυτό το άλφα ποσοστά του νέου φορέα, εγώ δεν το μπορώ να το δεχτώ. Το είπε και ο κύριος Λεβέντης στη συζήτηση. Ο κύριος Λεβέντης, λέω, στη συζήτηση που είχε γίνει προχτές στη Βουλή, αναφέρθηκε στις δημοσκοπήσεις και είπε ότι θα επιθυμούσε να υπάρχει ένα όργανο που να ελέγχει τις δημοσκοπήσεις προκειμένου να μην αμφισβητούνται, αλλά δεν βλέπουμε να προχωράει κάτι τέτοιο, κύριε Μεγαλομίστακα. Αυτό είναι το αυτονόητο. Μα το να υπάρχει μια αρχή που να έχει τα στοιχεία της δημοσκόπησης, θα έπρεπε να υπάρχει από την αρχή των θεσμών, της δημιουργίας των θεσμών των δημοσκοπήσεων, καθώς δεν μπορώ να δεχτώ πως είναι κάτι αξιόπιστο όταν δεν ξέρω από πού βρίσκει τα στοιχεία του. Και όταν μάλιστα πολλές φορές αυτές οι δημοσκοπήσεις πληρώνονται, πάντα πληρώνονται από κάποιον φορέα που έχει κάποια συμφέροντα. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που οι δημοσκοπήσεις που γίνονται από μέσα που υποστηρίζουν, ας πούμε, την αντιπολίτευση να δίνουν μεγαλύτερα ποσοστά στην αντιπολίτευση, και από μέσα που υποστηρίζουν την κυβέρνηση να δίνουν υψηλά ποσοστά στην κυβέρνηση. Καταλαβαίνετε. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν έχουμε αντικειμενικά κριτήρια. Έχουμε τώρα ένα άλλο θέμα το οποίο θεωρώ ότι είναι μείζον, κύριε Μεγαλομίστακα. Σήμερα, όπως όλα δείχνουν, ξεκινούν οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί των ακινήτων για οφειλές προς τις τράπεζες, το δημόσιο γενικότερα προς οφειλές. Εδώ τίθεται ένα θέμα, κύριε Μεγαλομίστακα, ότι τα ακίνητα δεν προστατεύονται με κάποιο νόμο αξίας κάτω των 300.000 ευρώ, αλλά από μια προφορική συμφωνία. Δηλαδή, η κυβέρνηση επαφίεται στην καλή θέληση των τραπεζιτών να μην βγάλουν στο σφυρί ακίνητα μικρής αξίας. Εσείς πώς το βλέπετε όλο αυτό? Ακριβώς όπως το είπατε, η κυβέρνηση, μια σε εισαγωγικά πάλι αριστερή κυβέρνηση που υποστηρίζει ένα κοινωνικό κράτος, δεν κατάφερε να εξασφαλίσει ούτε καν τα αυτονόητα, δηλαδή το να προστατευτεί η κύρια κατοικία χαμηλής αξίας των ανθρώπων που ζουν όλα αυτά τα δεινά εν μέσω κρίσης. Ο κόσμος δεν έχει πλέον λίπος να κάψει. Το να προχωρήσουν κάποιοι πληστηριασμοί από κάποιους μεταξίδες του δημοσίου, οι οποίοι είχαν ακίνητα εκατομμυρίων στη Μύκονο, στη Σαντορίνη, σε άλλα σημεία, σε αυτό δεν είμαι αντίθετος. Έτσι, ωστόσο, θα έπρεπε να προχωρήσουν πληστηριασμοί για κάποιες περιπτώσεις και σίγουρα να μην προχωρήσουν για πρώτες και κύριες κατοικίες. Καταλαβαίνετε. Πάντως, αυτό που μας λέτε, πέστε μου. Λέω, αυτό που μας λέτε είναι το λογικό, δηλαδή, για αυτούς που έχουν τις μεγάλες οφειλές να προχωρήσουν οι πληστηριασμοί, με τη διαφορά όμως, κύριε Μεγαλομίστακα, ότι είχαν περίπου μια δεκαετία μπροστά τους όλοι αυτοί οι μεγαλοκαρχαρίες να κάνουν τα κουμάντα τους, να μεταβιβάσουν τα κινητά τους, να βγάλουν τα λεφτά έξω, και τώρα, όταν έρχεται η ώρα των πληστηριασμών, δεν υπάρχουν τα κινητά για να βγουν στον πληστηριασμό ή είναι χαμηλής αξίας αυτά που έχουν μείνει. Οπότε μένει ο απλός κόσμος που δεν μπορεί να τα κρύψει αυτά. Έτσι ακριβώς όπως το λέτε. Σε αυτό δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε μόνο την κυβέρνηση που έχουμε σήμερα, αλλά και οι ευθύνες είναι διαχρονικές. Οι άνθρωποι που μας κυβερνούσαν μέχρι σήμερα μάλλον εξυπηρετούσαν κάποια συμφέροντα, και αυτό είναι ξεκάθαρο πλέον. Μπορεί να το κατανοήσει και ο απλός πολίτης, ο οποίος δεν ασχολείται και πολύ με τα κοινά ή με αυτές τις συγκεκριμένες υποθέσεις. Αυτά είναι τα σφάλματα. Η κυβέρνηση, και εκεί έχει μεγάλη ευθύνη, μας είχε πει ότι θα κάνει τα δύνατα δυνατά για να φέρει πίσω τα κλεμμένα, γιατί υπήρχαν πολλά κλεμμένα. Εμείς το μόνο που καταλαβαίνουμε από αυτό που πράττει μέχρι τώρα είναι πως συνεχίζει την προηγούμενη πολιτική, την πολιτική που μας οδήγησε στην κρίση. Δεν μου αρέσει απλώς να εντοπίζω τα προβλήματα και να τα αναφέρω. Το σωστό θα ήταν να υπάρχουν λύσεις. Αλλά αυτό είναι πολύ απλή η λύση που μπορούμε να δώσουμε στο πρόβλημα. Αυτός θέλει να μην έχουμε υπόψη μας το πολιτικό κόστος. Και το πολιτικό κόστος είναι ότι δεν θέλουν να στεναχωρήσουν οι κυβερνώντες, γιατί πάλι το κάνουν και αυτοί, κάποια μεγάλα κεφάλια, από τα οποία ενδεχομένως να περιμένουν και κάποια υποστήριξη όταν έρθει η ώρα των εκλογών ή και πιο πριν. Ενδεχομένως και πιο πριν.
δεν έρχεται η αλλαγή. Δεν έρχεται η αλλαγή. Αυτό που ήταν ο Σημαία δεν ήρθε ποτέ και αμφιβάλλω αν θα έρθει με αυτούς εδώ πέρα. Κλείνοντας σιγά σιγά τη συζήτησή μας, κύριε Μεγαλομίστα, θα ήθελα να σας ρωτήσω. Βλέπουμε λοιπόν, είπαμε ότι οι δημοσκοπήσεις αμφισβητούνται. Θυμόμαστε όλοι και στις εκλογές ότι είχαν εντελώς διαφορετικά αποτελέσματα τα πραγματικά από το δημοσκοπήσεων. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα χρήσιμο εργαλείο. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω. Με δεδομένο ότι η Ένωση Κεντρών είναι ένα κόμμα το οποίο μπήκε, παλιό κόμμα, αλλά πρόσφατα μπήκε στη Βουλή στις τελευταίες εκλογές. Είχε μια κρίση, έχασε κάποια στελέχη σημαντικά, τον κύριο Καρά, την κυρία Μεγαλοοικονόμου. Και από την άλλη, έχουμε το κίνημα αλλαγής της κυρίας Γέννη Ματά. Θεωρείτε ότι οι ψηφοφόροι της Ένωσης Κεντρών μπορούν να πάνε σε αυτόν τον συνδυασμό? Θα χάσει τη δυναμική της, θα αυξήσει τη δυναμική της Ένωσης Κεντρών? Τι νομίζετε, τι βλέπετε, εσείς μιλάτε και με τον κόσμο, τι αίσθηση έχετε? Εγώ έχω την εντύπωση ότι τα νούμερα αυτή τη στιγμή, που τα ποσοστά που μας δίνουν εταιρείες δημοσκοπήσεων, δεν είναι ανάλογα της πραγματικότητας. Είναι ξεκάθαρο πλέον για όποιον παρακολουθεί έστω και λίγο την πολιτική ότι υπάρχει ένα εμπάργκο κατά της Ένωσης Κεντρών, και δεν μιλάω για εσάς που ξέρω ότι βγάζετε και βουλευτές μας και στελέχη μας, κυρίως για τα ελεγχόμενα μέσα, τα οποία αποφεύγουν να μας καλέσουν κιόλας. Δεν είναι ότι έχουν μια επιθετική στάση απέναντί μας. Απλώς αποφεύγουν να προβάλλουν τις θέσεις μας, τα στελέχη μας και τις απόψεις μας. Εγώ είμαι σίγουρος ότι και την επόμενη φορά η Ένωση Κεντρών θα είναι μέσα, και μάλιστα με μεγαλύτερο ποσοστό, γιατί αυτή είναι η εικόνα που ακουμπορίζω από τη συναναστροφή μου με τον απλό κόσμο και τους πολίτες. Οπότε αυτό το εμπάργκο που μας περιγράψατε από τα μεγάλα μέσα δεν πλήττει την Ένωση Κεντρών, θεωρείτε? Ο αγώνας γίνεται στο πεζοδρόμιο. Ο αγώνας γίνεται στο πεζοδρόμιο. Υπάρχουν και κάποιο μέρος του κόσμου που επηρεάζεται φυσικά από όλα όσα προβάλλονται στα μέσα. Ωστόσο, πιστεύω ότι αν εμείς κάνουμε σωστά τη δουλειά μας, προσπαθήσουμε να επικοινωνήσουμε με άμεση επαφή στον κόσμο, στις πόλεις μας, στους δήμους μας, στα χωριά μας, το έργο μας, τότε δεν θα έχουμε πρόβλημα, γιατί πραγματικά ο κόσμος πλέον ψάχνει το καλό. Και εμείς είμαστε εκεί για να αποδείξουμε ότι ανήκουμε σε αυτό. Ξέρετε, πριν λίγες μέρες είχαμε τον συντοπίτσα, τον κύριο Τζελέπη από την Δημοκρατική Συμπαράταξη, ο οποίος μας είπε λίγο πολύ το ίδιο πράγμα. Ότι δηλαδή εκεί, ας πούμε, στις Σέρες, ο κόσμος ήθελε κάτι το διαφορετικό, και αυτό το διαφορετικό το φέρνει τώρα. Δεν υπήρχε ακόμα το κίνημα αλλαγής, αλλά ο νέος φορέας που λέγαμε. Πιστεύετε ότι ο κόσμος θέλει να πάει σε ένα κόμμα όπως είναι αυτό της κυρίας Γέννη Ματά, ή θα επιστρέψει στη Νέα Δημοκρατία, στην Ένωση Κεντρών, δηλαδή σε κάποιο κόμμα που ήδη υπάρχει στη Βουλή? Ο νέος φορέας δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι το παλιό Πασόκ. Θεωρείτε ότι είναι το παλιό Πασόκ, ναι. Δεν μπορώ να δω καμιά διαφορά. Δηλαδή, το να μπουν ένα-δύο νέα στελέχη δεν νομίζω ότι θα φέρει την αλλαγή, εκτός και αν μπορούμε να εντοπίσουμε κάτι άλλο που εγώ δεν μπορεί να εντοπίσει κάποιος άλλος, κάτι καινούργιο που εγώ δεν μπορώ να αντιληφθώ. Πραγματικά δεν βλέπουμε πού είναι το καινούργιο σε όλη αυτή την προσπάθεια να δημιουργήσουν κάτι, αυτό το φορέα. Δεν βλέπω κάτι καινούργιο. Μακάρι, σας το λέω καλόπιστα, να αλλάξουν οι πρακτικές που ακολουθήθηκαν μέχρι σήμερα. Και αυτό μόνο όφελος για την Ελλάδα μας θα έχει. Αλλά δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Είστε σαφείς, κύριε Μεγαλομίστακα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συνομιλία. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα.